Έχω δύο μπαλίτσες, αλλά είναι αρχές. Spike planted. One enemy remaining. Αλλά μια χαρά είναι. Χθες μπήκα από σημείο πεντάδα γκολ και πέτυχα πεντάδα immortal απέναντι δική μου, δεν πέρασε καλά. Riot. Diffuse. Αυτή είναι η φάση. Εδώ γεννηθλό χρόνο πολλά Σάκα, ρε. Κάτσε. Περίμενε, χθες την γενέθλια του Σάκη. 9 είχε. Σάκη. Γεια σου, Greek Legend. Καλησπέρα. Ίσως το εγώ γιατί όταν μπήκα ήταν 6-0 ξαφνικά έγινε η ανατροπή. Α, ωραία, τον βρήκαμε τον Goddammit, τον βρήκαμε. Ευχαριστώ πολύ, Χρήστο μου. Ναι, ρε βλάκα. Δεν το ήξερα. Βασικά το είχα ξεχάσει. Χρόνια σου πολλά, Σάκη μου. Ό,τι επιθυμείς. Χαρούμενα 30. Η ζωή εδώ τελειώνει. Σβήνει το καντήλι μου. Πάμε όλοι μαζί. Η ψυχή. Μαλάκα, γιατί το ξέρω αυτό το τραγούδι απ' έξω. Έχω πρόβλημα. Έχω legit πρόβλημα. Ό,τι επιθυμείς, Άκη μου. Εύχομαι μια μέρα, ρε φίλε, να είσαι έστω και 5% όσο καλός είμαι και εγώ στα games. Ναι, σκι. Θα λέμε και μαθλωμούκι. Άντε να σε δω και να μην το πιστέψω. Καλημέρα. Άντε να σε δω. Guys, he's through spawn. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Νάσκι, για τα 4 μηνάκια. Welcome back. Spike down B. Thank you, ρε. Last player standing. Να είσαι καλά. Spike planted. I know exactly where you are. Get him, wingman! My wingman's down. Match point. Πότε είναι το Game of Thrones? 20 με 22 Νοεμβρίου. Down. Let's talk. Με τρως jumps και στο βάλω. Ναι ρε φίλε, και μου λέτε άνοιξε stream τώρα να παίξεις το horror mission. 24, αλλά εντάξει. Όποτε είναι. Πεκίν ποτό. It's you and me. Blocking vision. Joke's over. You're dead. Almost out. Επειδή το έχω αφλασιάσει στο πρώτο που είμαστε. Είμαστε το τελευταίο 3ωρο, 4ωρο, κάπου εκεί. Έχω άλλο ένα stream. Πού το πέσει το skin τι είναι? Spike planted. Last player standing. Flawless. Attackers win. Σε ένα βράδυ το βόρο. Όχι. Όχι. Phoenix, you're a bot. Σχεδόν. Άντε να τελειώσει να ξεκινήσει Silent Hill 2. Ναι. Ανυπομονώ. Δεν ξέρω, Chris, δεν θυμάμαι καν. Να σου πω αλήθεια. Πόσο LP έχασα? 18. Εντάξει, μαξιλαράκι. Match found. Δεν έβγαλε να χαλέσει τον bot. Ναι, έκαμε σέτα. Έκαμε σέτα. Αν Λούκο ρε φίλε, χάσαμε το coin flip, δεν έριξα 30. Ήταν αφουκού όλοι τους. Και τώρα έχω τον αντίπαλο Phoenix στην ομάδα μου. Τι στοίχημα θέλετε να πάμε, θα ρίξει 5.
Πάλι dodge. Μου έχει γνώμη για και που για Κάι που έστειλε σύλλογο μας κανονίσει live stream από διάστημα. Κάι, γιατί σε μπαμπούν και το διαβάσεις Κάι. Όχι, όντως το διάβασα έτσι, αλλά το διόρθωσα. Τίποτα, μαλάκα, ο Κάι πλέον δεν ξέρω, έχει γίνει η μασκότ της αμερικάνικης showbiz, μαλάκα. Μου γάρωσε στο κουτάκι χθες, πολλά hits έβαψε ψιλοειρέλευα, νομίζω μόνο για Godpack. Πας μόνο για Godpack. Ναι, σου έγραψα κιόλας, αλλά δεν μου απάντησες. Και τα Gold Dons είναι ψιλοτράς. Γιατί, εγώ είχα δει ότι έχουν value τα Gold Dons. Το είδα, ντρεμάκο. Είναι τέτοιο, είναι για συλλογή ρε φίλε, ξεκάθαρα το PRB01. Δες και το PRB01 ρε μαλάκα ρίχνει σφαίρα σε όλα τα rarities και είναι ένας από τους λόγους που οι τιμές θα πέσουν από άπειρες κάρτες, αλλά για συλλογή είναι top. Πώς έπαιξε και ο Σάκης, με ξέρει ρε φίλε το μωρό μου. Ξέρει απλά πόσο βλαμμένος είμαι. Θα με βάλει αμπές. Just take a seat. I got this. So let's teach him something. Ρε μου και ένα game με κάρτες που παίζεις, πώς λέγεται. Εγώ δεν παίζω κανένα game με κάρτες. Εν τω μεταξύ λένε τα Godpacks είναι 1 στα 52 cases και έχω δει άπειρα να αποστάρονται, κρίμα το γάμισαν, τουλάχιστον νομίζω για τα manga. Τα manga από όσο ξέρω έχουν κάποιες διαφορές από τα κανονικά, οπότε δεν θα πέσει τόσο πολύ το value και οι τιμές των κανονικών manga rare. Αλλά εντάξει ρε φίλε, σκέψου ότι έγινε release, όλοι έχουν ανοίξει άπειρα κουτιά, οπότε όποιος έχει ανοίξει ρε φίλε Godpack το έχει ποστάρει κιόλας. Εντάξει. Αλλά ναι, θα έπρεπε να είναι πολύ πιο σπάνια. Hello? Hello. Δώσ' μου. Δεν σου λέω. Embarrassing. Reloading. Nice. Hulk out. Cyber set up here. Maybe it's backside. Του link. Πάμε για νίκη τώρα. Άντε, για να δούμε, παίζουμε πάλι το ίδιο map. Δεν έχω χειρότερο από αυτό, Firefox, να ξέρεις. Δεν έχω χειρότερο από αυτό. Δεν μπορώ να παίζω 2 φορές σε το ίδιο map, όποιο και αν είναι αυτό. Μη σπάσουμε το trip. Μην τυχόν να σπάσουμε. Healing over here. Can you hear him? Heal up, squad. Hold on, I'm gonna break something. Hey, Cypher and Jet low. Not on. Not defusing. Not on yet. One enemy remaining. Η μπρίμενα, η μπριμούλα. Not defusing. Wait. Last player standing. Team Ace. Good job. Gun Ρε here. μαλακα, πήγα μια βόλτα λαμία από Πάτρα και λέω κάτσε, θα οδηγάω πολύ Okay, cool ώρα where you're blending, please. Or at least να they πάρω should. ένα βεϊπάκι με 1000 ζωές, με κάθομαι να στρέφω και γίνει το στομάχι μου εδώ και 2 μέρες χάλια. Όντως. Καλά πήγε αυτό. Wanna go B? Καλά πήγε αυτό. Gotta go. Γεια Ροσκό. We can go A again. Instead of B. You want to B? Playing Marshall's on B. Okay. Sure. Περαστικά ρε Νάσκι. But all main. Yeah, Move. from me. Φεύγει άβιο ο Αρκούδος, Σάκη. Επίσημος πέφτος κατάθλιψη. Short gun. Right side. Πού σμοκάρουμε. Κάνουμε. Smoke the works. The left side. Εμείς έχουμε μπριμ, μπορεί να σμοκάρει και τα 3, αλλά το κρατάει μάλλον για τα εγγόνια της. Την μπριμούλα. Μου είπες το μουσικός αυτός ρε φίλε, έλατε. Αύριο φεύγει, ναι. Θα πούμε και χαχα, τώρα θα κάνεις ζεστό ντους για κανένα μήνα. Για καμιά ώρα που δεν θα νιώθεις μόνος, αλλά που πας να είσαι edgy boy. 80 on club. Unlook. I have the spike. One is backside, one art. Αυτή η μπρίμενα τώρα, ας πούμε, που παίζει, What do you want to do? που κρατάει το smoke, δεν ξέρω κι εγώ για ποιο λόγο, για το γάμο της, να μην τη βρεις, ας πούμε, να μην τη λτάρω, όχι. Can you block? Ah, the smoke was there. 30 Καλά seconds γάμισε left. ήταν άσκη. Τρέλα. I don't think so. Last
player standing. Και ρίχνει και bait. Άλλος κάνει entry με το άδουλο. One enemy Enemy remaining. down. 10 seconds left. Κλόβο έχει αργήσει πάρα πολύ. Μπορεί να μην περάσει. Ναι. Θα έλεγα nice try, αλλά απίστευτα για το round. Θα σπομάρω στο chat μου με το VIP μου στο βγάλω. Γεια σας 50 πατζή. Anti. Thrifty. We throw the round. I mean, I don't understand. My smokes Why no can one block the enemy's flashed? line of sight. Cypher was there, he was sent. Let's take mid, let's take mid. Chamber, can you trap here on my ping? Okay. I think we have to win mid. Maybe art. Ζήγει να κάνεις ξεσκαστήν και να κάνεις vape με blueberry. Ναι ρε, δεν ξέρουμε όλοι αυτόν τον τύπο που κουβαλάει τσαντάκι μαζί του και έχει τσιγάρα, vape και άικος εκεί μέσα. Please. Let me pick. Oh. Spike. Ω, Where is he? he's water. He's looking at me right No, now. slide on him. Slide, yeah. Our spike carrier's down. Spike down mid. Πού είναι η μπρίμενα πάλι. Got spike. No info, guys. Come with me, Brim. I only have one smoke, bro. Look behind. You have ult if you plant. Launching smoke. Spike Πρέπει planted. link. My ultimate's ready. One enemy remaining. Last Link, player link. standing. Okay. Είναι ίδιο chat. These guns we use are okay, but I Come will here, also I will bring my decide. own. Okay. But with the dog. What did you say? Dog first. For the I'll trap. flash Here. close. No, I'll flash close. Here. If I spot someone, I go. Okay, but Phoenix is for now. out of here. Dog deals. Πάλι Pearl γάμο το ξεσταύρι μου. Πάλι Pearl, φίλε. Gotta go. Hawk out. Work good. Come on, let's go! I didn't break through. He's on me. Can you flash out for me, please? Careful now. Flash out for me, please. I'm out of here. He's there. Reloading. Go. Backside, backside. Enemy spotted A. Enemy spotted A. He's at 40. He's low HP. One I behind. have them. Reloading. Flash. Behind. One enemy remaining. -7. Left side. Gun here. That was their best, Shoot the bad guys. How's that for a plan? They are so dead. I can play alone B. Maybe. Come on guys round. Ναι, χωρίς λόγο και τι. They're on eco also. Wait me. I will Don't try hold to back. kill one. They have bad money, just go be long. Equipment. They're pushing middle.
Can be. There's There's three middle. Are they pushing me? now. Yeah, they're pushing. One back. Watch your eyes! Link one. You had your fun. My turn. I can hear you, Phoenix. Τι smokes είναι αυτά. My planet. I'm here. Heal up, squad. Oh, I'm enjoying this! One enemy remaining. Last one was middle with him. Gun here. Time. Careful now. Flawless. No. Ain't much room for improvement. Random κουμπιά πατάει ο Μπρέμμο. Super high level tactic. Remember? Ευχαριστώ καλό που έχει το άκουσα είναι ότι η μέντα γαμάει σε γεύση και δεν βρωμάς κουνάβι ή τα ρούχα σου. I'm out of here. Ναι, αλλά ρε μαλάκα, τι είναι, ένα κυριλέ τσιγάρο είναι ρε μαλάκα. Το κάμισμα δεν κόβεις, την πρέζω συνεχίζεις να την παίρνεις, λεφτά πολλά παραπάνω δίνεις. Ξέρω εγώ ρε φίλε. That breach is Δεν είναι το πρώτο game για σήμερα, δεν έχει σημασία, Firefox. Δεν έχει σημασία αν είναι το πρώτο σου game. Αν είναι το πρώτο σου game ρε φίλε δεν σημαίνει ότι δεν λειτουργεί ο εγκεφαλός σου και πατάς όπου να είναι κουμπιά και πετάς όπου να είναι τα staff. Άμα είναι πρώτο game της ημέρας ρε φίλε, άντε να μην ρίξει καμιά σφαίρα, ξέρω εγώ. Flash out, flash out. Να κάνετε, it's trap. We will get out now. Using the smoke. Healing over here. I'm lurking. Can you flash out for me? Watch No out. flash. put down. My planet. Enemy spotted A. Two back. Careful now. One Πού πήγε? enemy remaining. I killed him. I killed him. I'm out of here. Saving. He's Still here. back. Healing over here. That's not saving. Νόντι. Καλησπέρα μου, αδερφέ μου, χαμογελαστό προσωπάκι. Γεια σου Νόντι, ευχαριστώ πολύ για τα 10 μηνάκια. Με χαμογελάς έτσι καπλώνει. Here. Ευχαριστώ πολύ για το σομπάκι Νόντι. Τι Go, κάνουμε. go, go. Μπορεί να είναι 20 game της ημέρας και να έχει κουραστεί. Ο Χουντίν είναι που πήγε. Νομίζω το σκοτώσαμε. Just hold it. There. Hold this. Gotta go. Μέσω. I'm Let's go again. I take Orber on site. Alright. Okay. I can do the same. If I Γεια σου και look πάλι, here, γεια σου και πάλι. slowly, I kill. Να είσαι καλά, φίλε. Όχι, εσύ είναι καλά. Τιμή μου. Go, go. Δεν από κοντά δεν είσαι, φίλε μου. Είχα πριν από 5 μερούλες, ναι. Chamber, you can trap here. Here. For flank from me. Here. Or double doors. It's better. I prefer drop here. Okay. Because if I go here, the trap is not dead. Okay. Wait for my dog. Get out of my way. Sorry.